Παρένθεση για ένα θέμα που εμένα μου έκανε εντύπωση. Δεν το ήξερα, οφείλω να ομολογήσω. Για δήμαρχος Αθήνας κατεβαίνει ο πολύ γνωστός δημοσιογράφος Γρηγόρης Βαλιανάτος. Έχει υπάρξει στο παρελθόν και επικεφαλής των ομοφιλοφίλων Ελλάδος κτλ. Έχει αγωνιστεί για τα δικαιώματα και αγωνίζεται για τα δικαιώματα των ομοφιλοφίλων και βγήκε στο Facebook του. Και μεταξύ άλλων είπε, ρε παιδί μου, για τη διαφορετικότητα κτλ. Πράγματα που λέμε και εγώ αναφέρθηκα σε αυτά του Σαββατοκύριακο στο editorial μου. Ναι, ναι. Και μέσα σε όλα τα άλλα αποκάλυψε ότι είναι οροθετικός. Από τον ιό του AIDS. Μάλιστα. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Γρηγόρη, καλημέρα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, Γρηγόρη. Πολύ σας ακούω. Καλημέρα. Καταρχήν, καλή επιτυχία στο Δήμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω, γιατί επέλεξες να αποκαλύψεις κάτι το οποίο είναι πολύ προσωπικό και δεν οφείλεις να το κάνεις. Γιατί το έκανες εσύ? Να σας πω λεπτομερώς. Καταρχήν, αρχίζει μια προεκλογική θεσία και τον κόσμο ενδιαφέρουν τα θέματα του Δήμου, για τα οποία πρόκειται να μιλήσω τις επόμενες ημέρες. Ναι. Όμως με την εμφάνισή μου ως υποψηφίου, ξεκίνησε ένας πόλεμος με ρωτήσεις κάτω από τη ζώνη, αυτό που λέμε, και το ξέρετε εσείς πολύ καλά τι εννοώ. Έτσι λοιπόν, αποφάσισα να ξεκαθαρίσω ορισμένα πράγματα που έχω θίξει στο παρελθόν και ταμπού, και να πω ορισμένα πράγματα για μένα, τώρα που τα φώτα της δημοσιότητας είναι στραμμένα σε μένα. Όπως ξέρετε πολύ καλά, εδώ και 30 χρόνια ασχολούμαι με το θέμα του AIDS και θεώρησα ότι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να συζητηθεί και αυτό. Δεν έχω εκλεγεί δήμαρχος από ό,τι ξέρω, είμαι όμως ακτιβιστής πάντα. Γι' αυτό ακούτε και διαβάζετε αυτά που λέτε. Θέλω λοιπόν να τελειώνω με αυτές τις ανοησίες και να συνεχίσουμε με τη δουλειά του δήμαρχου. Κάτσε, θέλω να ρωτήσω δηλαδή, εσύ το είπες για να το επικοινωνήσεις και να πεις, ρε παιδιά, και ένας άνθρωπος... Για να μην μου το βγάλουν άλλοι στη διάρκεια της εκστρατείας, επειδή το έχω ξαναπεί, και επειδή θεωρώ ότι πρέπει οι άνθρωποι να βρίσκουν το θάρρος να το λένε. Μα δεν μπορώ να καταλάβω το εξής. Ακόμα και να το έβγαζαν. Δηλαδή να πούνε ότι είναι οροθετικός, έχει AIDS ο Βαλιανά, δεν έχει AIDS, είναι οροθετικός. Αλλά τον άλλο τα λέω, οκ. Χαίρομαι που το διευκρινίζετε. Και για όσους ρωτούν για την υγεία μου, είμαι πολύ καλά. Παίρνω τα φαρμακά μου πολύ και δεν μπορώ κανέναν. Προφανώς, άμα έχεις γνωρίσει, διαβάσει, καταλαβαίνεις ότι δεν έχει το ένα με το άλλο. Αλλά οκ. Ο απλός κόσμος θα πει έχει AIDS, έχει AIDS, έχει AIDS. Δεν θα πει ότι. Και τι πειράζει. Και τι έγινε δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω γιατί κάποιος είναι οροθετικός, που είναι το πρόβλημα. Γιατί και άλλος, ας πούμε, έχει καρκίνο. Και άλλος έχει πνευμονία. Και άλλος έχει σωσικότητα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει κάποιος να βγει. Νομίζω ότι μου λέτε ότι. Τώρα μετάξτε μας, κάντε δεν καταλαβαίνετε. Αυτή η συζήτηση, αν δεν είχε καμία σημασία που κάνουμε τώρα και γίνεται σε όλα τα κανάλια, θα γινόταν? Όχι. Γι' αυτό λοιπόν το έκανα, γι' αυτό έγινε τη συζήτηση και ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοηθάτε. Ναι, το θέμα όμως είναι γιατί πάντα. Επίτρεψέ μου να σου μιλήσω και στον Νικό Βρεγκρικό, γιατί γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Γιατί είμαι πάντα. Εγώ καταλαβαίνω τη λογική του ακτιβιστή. Απλώς ρωτάω έστω και προβοκατόρικα για να απαντήσεις και να πεις αυτά που πρέπει να πεις και που θες να πεις. Γιατί πάντα εσύ να είσαι μπροστά και να λες, ναι, είμαι ομοφιλόφιλος. Και δεν το λες τώρα που είναι και λίγο της μόδας να το λένε και πολλοί κτλ. Τότε που ήταν στιγματίσαν τους ανθρώπους. Να βγαίνεις τώρα που ακόμα δεν έχουμε ξαναπεί και να πεις, ναι, είμαι οροθετικός, παιδιά. Έτσι λειτουργούν οι ακτιβιστές. Είναι κάτι που πρέπει ο κόσμος να το μάθει και να το χαίρεται και να το εκτιμά. Πιστεύεις τώρα ότι. Καλά, οι φίλοι σου που προφανώς και ο περίγυρός σου το γνωρίζανε, φαντάζομαι, οπότε δεν έχει αλλάξει κάτι. Πιστεύεις ότι ο απλός κόσμος, που ακόμα μπορεί και να φοβάται, μπορεί να πιστεύει ότι αν έρθει. Γυρίσω πολλά χρόνια πίσω, αλλά εγώ θα το πω όπως το αισθάνομαι. Μπορεί να πιστεύει ότι στην προεκλογική εκστρατεία, αν πας και μιλήσει σε μια πλατεία. Και ότι τους φτύσεις με ένα σάλιο, ότι θα κολλήσουν. Θα πούν πω, θα μας κολλήσει ο Βαλιανάτος τώρα. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και χαίρομαι που θα ανοίξει η ιστορία για να καταλάβουν ότι αν πάω σε μια πλατεία δεν πρόκειται να κολλήσει κανένας. Έτσι λοιπόν να διευκολυνθούν. Γιατί αν δεν το συζητήσουν τώρα, μεθαύριο θα είναι οροθετικοί κι αυτοί. Και εγώ δεν θέλω. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή επιτυχία, Γρηγόρη. Σα ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Και φαντάζομαι να τα πούμε και κάποια στιγμή από κοντά, να δει σχεδόν να κάνω. Ελπίζω μετά από 3 χρόνια πρόεδρο να με καλέσετε και στην εκπομπή. Έλα τώρα που έχει παράπονο, δεν σε καλούμε. Έλα. Φιλιά πολλά. Θυμήστε μου την τελευταία φορά που με έχετε καλέσει. Εντάξει, τώρα έχει τύχει, δεν είναι ότι. Φιλό Σταυροϊδό με τα Τρούλου. Εντάξει, φιλιά. Είναι πολύ ωραίο άντρα πάντω. Το έχω πει πολλέ φορέ.